μπορούσα να ξεκινήσω με τίποτα άλλο από τη διαχρονική πληγή της πόλης των μετρών. Η πληγή ουσιαστικά θα έλεγα ότι χτύπησε την εμπιστοσύνη ανάμεσα στην πολιτεία, στους πολίτες και όλη τη Θεσσαλονική οριζόντια, θα έλεγα, επιτρέψτε να πω, σε όλους τους εκπροσώπους πολιτικού συστήματος, αφισβητούν τα λεγόμενά μας ό,τι αφορά την πόλη. Το μετρό επιτέλους προχωρά και τελειώνει. Οι αρχαιολογικές εργασίες στο σταθμό της Βενιζέλου τελείωσαν και ο σταθμός κατασκευάζεται πλέον με γρήγορους ρυθμούς. Μέχρι στιγμής έχουμε ξεπεράσει το 90% του οικονομικού αντικειμένου της συνολικής σύμβασης. Ήδη έχουμε παραλάβει τους 18 σειρμούς και ήδη πραγματοποιούνται δοκιμές στο τμήμα από το αμαξοστάσιο ως σταθμό του Συντριβανίου. Και εκτιμούμε ότι πολύ σύντομα θα ξεκινήσουν τις δοκιμές σε όλη τη διαδρομή. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα είμαστε έτοιμοι και για το φορέα λειτουργίας, όπου θα υποβληθούν προσφορές μέσα στον επόμενο μήνα, ενώ η επέκταση προς Καλαμαριά προχωρά κανονικά. Αλλά δεν σταματάμε εδώ. Ήδη ετοιμάζουμε τις επόμενες επεκτάσεις. Τόσο προς τα δυτικά, και βλέπω τον αγαπητό φίλο τον Λάζα, τον κυρίζω, ο οποίος σε κάθε μας συνάντηση αυτό προτάσει, όσο και προς το αεροδρόμιο. Να είστε βέβαιοι ότι η Θεσσαλονίκη θα έχει το πλέον σύγχρονο μετρό και ένα από τα πλέον σύγχρονα μετρό σε όλη την Ευρώπη. Και σε αυτό είναι δέσμευση και δική μας από το Υπουργείο Υποδομών, αλλά και του ίδιου Πρωθυπουργού.